Η Θεσσαλονίκη ετοιμάζεται να υποδεχθεί το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Ιστιοπλοείας 470 νέων και νεανίδων. Ένα κορυφαίο γεγονός για την πόλη μας. Αύριο ξεκινά το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Ιστιοπλοείας 470 νέων νεανίδων με συμμετοχές, πάρα πολλές συμμετοχές, 220 αθλητές, και σήμερα έγινε η καθιερωμένη συνέντευξη τύπου. Πάμε να δούμε κάποια αποσπάσματα από την σημερινή συνέντευξη, στην οποία ήταν και ο Δήμαρχος Θεσσαλονίκης, ο κύριος Μπουτάρης, τι είπανε για το κορυφαίο αυτό γεγονός που θα φιλοξενηθεί στην πόλη μας την επόμενη εβδομάδα. Με τη συμμετοχή 220 αθλητών με 50 προπονητές από 28 χώρες ανοίγει πανιά το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα 470 νέων νεανίδων από αύριο ως την άλλη Παρασκευή στον Θερμαϊκό Κόλπο. Ο Ναυτικός Όμιλος Θεσσαλονίκης καλωσορίζει στην πόλη νέους και νέες ηλικίες από 16 έως 23 χρόνων από όλα τα πλάτη της γης, αξιοποιώντας τη τεχνογνωσία και την εμπειρία του. Δεν θα ήταν υπερβολή να σας πω ότι λίγοι όμιλοι στον κόσμο έχουν αυτές τις προϋποθέσεις και θα ήταν κρίμα να μην τις χρησιμοποιήσουμε. Δεν είναι η πρώτη φορά που κάνουμε ένα τέτοιο μεγάλο γεγονός. Θα μπορούσα να ξεκινήσω από το 1991 που κάναμε το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Ιστιοπλοείας Ανοιχτής Θαλάσσης στο Πόρτο Καράς, αλλά ας έρθω λίγο πιο κοντά. Το 2007 το Πανευρωπαϊκό του 470, το 2008 το Πανευρωπαϊκό του Τορνέιντο, το 2009 το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα 470 νέων. Κάτι ακριβώς δηλαδή αυτή η διοργάνωση που έχουμε και σήμερα να εκτελέσουμε. Οι αγώνες, εκτός από το υψηλό αγωνιστικό επίπεδο ιστιοπλοείας που έχουν να επιδείξουν, αποτελούν μια πρώτη τάξης αφορμή προβολής της Θεσσαλονίκης και της θάλασσάς της. Αυτό που έχουμε βάλει σαν σκοπό είναι να αναδείξουμε τη Θεσσαλονίκη, η οποία έχει ένα θερμαϊκό ουσιαστικά άδειο, και δεν είναι άδειος από τα σκάφη τα αθλητικά, είναι άδειος από τα βαπόρια. Αυτό είναι μια άλλη ιστορία, θα τα πούμε από Δευτέρα. Να αναδείξουμε τη Θεσσαλονίκη σαν μεγάλο ναυταθλητικό κέντρο. Όλα τα ναυταθλήματα, είτε είναι ιστιοπλοεία, είτε είναι κοπηλασία, είχαμε το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Παράκτειας Κοπηλασίας, είτε είναι κολύμβηση, είτε είναι τα αθλήματα της κολύμβησης, είχαμε προημερών, είχαμε το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Νέων σε κολύμβηση. Ο στόχος είναι να αναδείξουμε όσο μπορούμε περισσότερο την ναυταθλοσύνη της Θεσσαλονίκης και να αναδείξουμε και τον Θερμαϊκό σαν έναν πολύ αγαπητό κόλπο. Το αποστέλεσης των αγώνων θα είναι οι εγκαταστάσεις του Ναυτικού Ομίλου Θεσσαλονίκης. Έκανα πάρα πολύ καιρό να δω και να ακούσω ότι μετά από τόσα χρόνια θα ξαναγεμίσει ο Θερμαϊκός με πανιά. Για μένα αυτό είναι ό,τι καλύτερο μπορούμε να κάνουμε για αυτή την πόλη, για αυτή τη θάλασσα που λυπάμαι, αλλά πάρα πολλά παιδιά από τις δυτικές συνοικίες δεν έχουν δει ποτέ τη Θεσσαλονίκη από μέσα από τη θάλασσα. Είναι για μας επίσης τιμή και σαν πόλη να φιλοξενούμε μια τέτοια διοργάνωση. Είναι τιμή για μας και μάλλον τα εύσημα ανήκουν στο Διοικητικό Συμβούλιο που κατάφερε να φέρει αυτούς τους αγώνες στην Καλαμαριά. Το Παγκόσμιο Πρωτάθλημα Νέων Νεανίδων 470 έρχεται να γεμίσει με πανιά τον Θερμαϊκό Κόλπο και να γεμίσει όμορφες, αγωνιστικές και όχι μόνο εμπειρίες το νέο αίμα της ιστιοπλοείας από όλον τον πλανήτη. Τους 36 βαθμούς